Λοιπόν, επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι, απογευματινή έκδοση μέρος δεύτερο. Σήμερα διαφοροποιούμε λίγο την εκπομπή, γιατί θα θέλαμε να καλύψουμε όσο περισσότερα άτομα ή πρόσωπα, αν προτιμάτε, από τις εσωκομματικές εκλογές του ΔΥΚΟ. Πολύ σημαντικές εκλογές, όχι μόνο για το ΔΥΚΟ, αλλά για όλους μας, καθώς το ΔΥΚΟ βρίσκεται στην κυβέρνηση σε μια περίοδο που η κατάσταση στον τόπο μας δέχεται. Μάλλον ο τόπος μας δέχεται πειρά από παντού, και όσον αφορά την οικονομία και όσον αφορά το Κυπριακό. Έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε τηλεφωνικά τον κύριο Γιάννη Ιωάννου. Γεια σας, κύριε Ιωάννου. Γεια σας, κύριε Παΐση. Χαιρετώ τον Λεμεσανό κόσμο. Και όχι μόνο, είμαστε παγκύπριος σταθμός, αλλά στη Λεμεσό ίσως να μας προτιμούν περισσότερο, γιατί μας ξέρουν χρόνια και μας έχουν εμπιστοσύνη περισσότερο από μας έχουν στις άλλες πόλεις, αλλά αυτό θα το φτιάξουμε. Και ιδιαίτερα εμείς οι αμοχωστιανοί, νομίζω, στηρίζουμε το σταθμό σας όσο κανένας άλλος. Μάλιστα, να είστε καλά. Αυτό εγώ δεν το ξέρω, αλλά για να το λέτε κάτι θα ξέρετε. Λοιπόν, να πάμε στα του ΔΥΚΟ. Έχετε βάλει υποψηφιότητα για αναπληρωτής πρόεδρος. 9 του μηνός είναι οι εκλογές. Γιατί να σας διαλέξει ο κόσμος του ΔΥΚΟ, κύριε Ιωάννου? Είναι μια ευθεία και πολύ ειλικρινής ερώτηση. Με τον ίδιο τρόπο θα προσπαθήσω να απαντήσω. Αναπόφευκτα θα πρέπει να λειτουργήσει σε συγκριτικό επίπεδο το δικαίωμα επιλογής του ψηφοφόρου. Γιατί να μην ψηφίσει κάποιος την Αντιγόνη την Παπαδοπούλου ή τον Μάρκο τον Κυπριανού ή οποιοδήποτε άλλο υποψήφιο? Έχω την εντύπωση ότι ορισμένοι από τους συνυποψηφίους έχουν ολοκληρώσει τον κύκλο τους και ίσως να έχουν εξαντλήσει και τις όποιες δυνάμεις έχουν για νέες ιδέες ή για ανατροπή των κακώς εχόντων. Έχω λοιπόν την άποψη ότι θα πρέπει επιτέλους να αποφασίσουμε εάν θέλουμε πολιτικούς καριέρας και καρεκλοκένταυρους, θα έλεγα, χωρίς κανένα δισταγμό πολιτικούς, ή εναλλαγή προσώπων, έτσι ώστε να υπάρχει και φρεσκάρισμα, αλλά κυρίως νέες ιδέες που θα ανατρέψουν την κάκιστη εικόνα που παρουσιάζει σήμερα η κυπριακή οικονομία, και όχι μόνο. Από την άλλη θα έλεγα ότι να διεκδικείς μια θέση στα ύπατα αξιώματα ενός συγκυβερνώντος κόμματος δεν είναι αστεία υπόθεση. Θα πρέπει λοιπόν, εκτός από τους λαϊκισμούς, εκτός από τα μεγαλόστομα θα πρέπει επίσης κάποιος επιτέλους να αποφασίσει εάν έχει κάποιες συγκεκριμένες θέσεις, απόψεις, και αν αυτές οι απόψεις μπορούν να αποτελέσουν τροφή για προβληματισμό, να προκαλέσουν σύνθεση απόψεων και λήψη αποφάσεων, έτσι ώστε να ανατραπούν τα δεδομένα. Έχω να εισηγηθώ πάρα πολλά, κύριε Παΐση. Τα έχω ήδη δημοσιοποιήσει και δια του γραπτού λόγου. Θα μου επιτρέψετε να αναφέρω ορισμένα. Βεβαίως, γι' αυτό σας την καλέσαμε. Που χαρακτηρίζουν τουλάχιστον τη δική μου φιλοσοφία αναφορικά με την εμπλοκή πολιτών στα κομματικά δρόμενα. Έχω λοιπόν την άποψη ότι ένα κόμμα θα πρέπει να λειτουργήσει όπως το Σύνταγμα επιβάλλει. Θα πρέπει να λειτουργήσει κοινοβουλευτικά, θα πρέπει να ελέγχει την εκτελεστική εξουσία, θα πρέπει να προστατεύει τον πολίτη μέσα κυρίως από τα νομοθετήματα. Αυτή είναι η δουλειά του κόμματος. Η δουλειά του κόμματος δεν είναι να ασκεί εκτελεστική εξουσία. Αυτή την εξουσία την ασκεί ο εκλεγμένος πρόεδρος της Δημοκρατίας. Και αν θέλει κάποιος να τον στηρίξει, να τον στηρίξει, αλλά έχει συνταγματική υποχρέωση να τον ελέγξει. Αυτή είναι η δουλειά των κομμάτων. Εμείς έχουμε χάσει το μέτρο. Έχουμε λειτουργήσει το προεδρικό σύστημα με το σύστημα της προεδρευόμενης κοινοβουλευτικής δημοκρατίας. Έχουμε μπλέξει δυστυχώς τις ιδιότητες του ελέγχου με την ιδιότητα του ασκούντος την εξουσία και έχουμε δυστυχώς παρεκτεραπεί πολιτικά. Θα πρέπει επιτέλους να σεβαστούμε το ίδιο μας το Σύνταγμα. Θα πρέπει οι βουλευτές μας να προστατεύουν τα συμφέροντα των Κυπρίων πολιτών. Παράδειγμα, δεν είναι δυνατόν να υποφέρει το 80% του πληθυσμού από τα λεγόμενα μη εξυπηρετούμενα δάνεια και αντί να προστατεύονται αυτοί οι άνθρωποι που κινδυνεύουν να χάσουν τα σπίτια τους, να προστατεύονται οι τράπεζες
να προστατεύεται το μεγάλο κεφάλαιο, να προστατεύονται αυτοί που ουσιαστικά έχουν κατασπαράξει την κυπριακή κοινωνία οικονομικά και να μην αντιδρά κανένας. Δεν είναι μόνο η απάθεια των βουλευτών, είναι και η ανεπάρκεια στο τέλος της ημέρας. Γιατί αν δεν μπορέσεις, κύριε, να νομοθετήσεις για να προστατεύσεις την κοινωνία, τότε τι αντιπρόσωπος της κοινωνίας είσαι? Το ζήτημα των αξιογράφων. Πηγαίνουν και έρχονται οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν χάσει ολόκληρο το βιός τους και εισπράττουν συνέχεια υποσχέσεις, ζουν σε ένα μετέωρο σκηνικό, δεν ξέρουν πραγματικά πού την κεφαλή κλείνε σήμερα και ζουν από το πρωί μέχρι το βράδυ και από το βράδυ μέχρι το πρωί με εφιάλτες. Εδώ λοιπόν θα έπρεπε να υπάρξει θεσμοθέτηση. Φωνή βόντος εν τη ερήμο. Αυτή είναι η δουλειά των κομμάτων. Να θεσμοθετούν κατά τρόπο ώστε να προστατεύονται τα συμφέροντα του πολίτη. Η προστασία της πρώτης κατοικίας. Έχετε ακούσει, κύριε Παΐση, καθόλου από οποιοδήποτε βουλευτή να βγαίνει όχι με στεντόρια φωνή, με την απλότητα που θα πρέπει να διακρίνει ένα υπηρέτη της κοινωνίας? Να πει ότι ναι, καταθέτω νομοσχέδιο προκειμένου να προστατεύεται η πρώτη κατοικία. Έχουμε ακούσει ακριβώς τα αντίθετα. Έχετε ακούσει μήπως να εναντιώνεται οποιοδήποτε βουλευτής για το ζήτημα της δημιουργίας της Συστηματικής Τράπεζας Κύπρου? Εγώ δεν έχω ακούσει από κανέναν, δυστυχώς. Και είναι καιρός να πούμε την αλήθεια στον κόσμο, έτσι ώστε ο κόσμος να μπορέσει να αποφασίσει ποιος θα τον εξυπηρετήσει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο ή όχι. Εάν δημιουργηθεί Χρηματική Τράπεζα Κύπρου, κύριε Παΐση, θα είναι αυτή που θα αφαιμάξει τις κατοικίες μας. Θα είναι αυτή που θα εκτελεί δικαστικές αποφάσεις από τα μη εξυπηρετούμενα δάνεια και θα παίρνει τις περιουσίες και θα τις πουλά παραπέρα. Αυτή θα είναι η Χρηματική Τράπεζα Κύπρου. Μάλιστα. Έχετε ακούσει εσείς από κανέναν να εναντιώνεται? Λοιπόν, αυτή με λίγα λόγια είναι η κοινοβουλευτική υποχρέωση των κομμάτων. Δυστυχώς τα κόμματα ασχολούνται με οτιδήποτε άλλο εκτός από αυτά που το ίδιο το Σύνταγμα τα έταξε. Όσον αυτά, αφορά... λοιπόν, ναι, παρακαλώ. Εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω, θέλω να μου πείτε έτσι εν συντομία, οι κόκκινες γραμμές σας εσάς όσον αφορά το Κυπριακό και την οικονομία υπάρχουν? Δηλαδή υπάρχουν πράγματα στα οποία εάν το κόμμα σας έχει κάποια διαφωνία με εσάς, θα στήσετε πόδι που λέμε και θα το πολεμήσετε μέχρι τέλους? Αυτό κάνω μια ζωή. Εάν διαφωνήσω, κύριε Παΐση, με κάποια συγκεκριμένη θέση του κόμματος, θα προβάλλω τους δικούς μου ισχυρισμούς και θα προσπαθήσω να πείσω από το πόστο που θα κατέχω, από το πόστο του αναπληρωτή Προέδρου, θα πείσω, αν τα καταφέρω, την πλειοψηφία για να διαφοροποιήσει την άποψή της. Εάν όχι, τότε βεβαίως θα σεβαστώ την πλειοψηφία. Βεβαίως θα τη σεβαστείτε. Αυτή είναι και η υποχρέωση μου σαν άνθρωπος που θέλει να λέγεται δημοκράτης. Μάλιστα. Αλλά να σας πω κάτι σε σχέση με το Κυπριακό, επειδή είναι το κυρίαρχο ζήτημα που πρέπει και μας απασχολεί. Το Κυπριακό πρόβλημα, έχω την άποψη ότι ήδη τροχιοδρομείται με τέτοιο τρόπο ώστε να επιληθεί στους θερμούς μήνες του καλοκαιριού. Αυτή είναι η δική μου η αντίληψη. Εγώ νόμιζα, να σας πω την αλήθεια, Μάρτιο-Απρίλη, αλλά αρχίζω και εγώ να πιστεύω ότι προς το καλοκαίρι πάμε τελικά. Μάλιστα. Επομένως θα έχουμε ένα θερμό καλοκαίρι, κύριε Παΐση. Έχω την άποψη ότι το Κυπριακό για πρώτη φορά θα είναι αντικείμενο διαπραγμάτευσης με θεμέλιο και βασικό κριτήριο τον υποθαλάσσιο πλούτο της Κύπρου. Εκεί είναι τα συμφέροντα το 2014 και του φενάλλου. Εάν λοιπόν τα συμφέροντα Ελλάδας-Τουρκίας, που φαίνεται ότι συμπλέουν σε σχέση με τον υποθαλάσσιο μας πλούτο, εάν λοιπόν αυτά τα συμφέροντα σε συνδυασμό με την εμπλοκή των Αμερικάνων μέσω των Εβραίων, έχω την άποψη ότι το Κυπριακό θα τροχιοδρομηθεί κατά τέτοιο τρόπο ώστε να εξυπηρετηθούν τα οικονομικά συμφέροντα αυτών των εμπλεκομένων που σας έχω πει. Συνεπώς, έχω την άποψη ότι η οικονομική καταστροφή εντός εισαγωγικών ήταν δοτή, ήταν προϊόν μιας συγκεκριμένης τακτικής που ακολούθησαν κάποιοι, ώστε
κατά τους θερμούς μήνες του καλοκαιριού να υποχρεωθεί πλέον ο κατασπαραγμένος Κύπριος να ψηφίσει υπέρ μιας λύσης που ούτε καν θα την καταλάβει στο τέλος της ημέρας, γιατί δεν θα του την εξηγήσουν όπως πρέπει. Μάλιστα. Αυτή είναι μια πραγματικότητα που δεν χρειάζεται να είσαι και μέλος του μαντίου των Δελφών για να καταλάβεις ότι όλα αυτά που ακούμε καθημερινά, ότι υπάρχει δυστοκία στην εξέβρεση του κοινού εναρκτήριου ανακοινοθέντος, όλα αυτά κατά την άποψή μου είναι δικαιολογίες. Δηλαδή αν σας έλεγα εγώ τώρα, κύριε Ιωάννου, ότι αυτό που είπε ο Μπαν Κι Μουν, ότι για ελληνοκυπριακή κοινότητα και για συνομιλίες που διακόπηκαν εξαιτίας της αλλαγής της κυβέρνησης ήταν σαν να μας λέει έτσι σας θεωρούμε, οπότε καθίστε τον πισινό σας κάτω και βρέστε τη λύση, γιατί έτσι σας θεωρούμε ότι έχετε κάνει σαν ελληνοκυπριακή κοινότητα η οποία δεν είναι αδιάλακτη. Είναι πολύ εύστοχο αυτό που έχετε πει και συμφωνώ απόλυτα μαζί σας και με τη διαπίστωση σας ότι με αυτόν τον τρόπο μας αντιμετωπίζουν. Μάλιστα. Και έχω την άποψη ότι ναι μεν θα πρέπει να αυτοκρινόμεθα στο μέγεθος μας, όπως είμαστε δηλαδή, αλλά από την άλλη υπάρχουν και άλλα στοιχεία που πρέπει να χαρακτηρίζουν την πολιτική μας. Η αξιοπρέπεια, παραδείγματος χάρη. Η διπλωματική μας λειτουργία, η οποία έχω την άποψη ότι δεν είναι και η καλύτερη δυνατή, κύριε Παΐση. Έχω την άποψη ότι η ενασχόλησή μας με τα διπλωματικά δρόμενα, κυρίως σε σχέση με αυτά του ΟΗΕ, δεν είναι αυτά που έπρεπε να ήταν. Είναι δυνατόν να κάνει στο πόδι ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ δηλώσεις και να εξτομίζει αυτά που εξτομίζει αυρώσεις ποσή, χωρίς να έχει την παραμικρή εφίδρωση? Την παραμικρή, ούτε τον ενδιαφέρει. Ούτε τον ενδιαφέρει αν ο κύριος Ντάουνερ παίρνει περίπατον τη γλώσσα του και λέει ό,τι θέλει. Κατά συνέπεια, αυτή η πρόβλεψη που προηγουμένως σας έχω κάνει δεν είναι καθόλου εκτός πραγματικότητας. Έχω την εντύπωση, για να μην πω την βεβαιότητα, ότι έχει ήδη τροχιοδρομηθεί λύση του Κυπριακού και εκεί είναι που πρέπει να είμαστε εξαιρετικά προσεκτικοί. Κυρίως όσον αφορά στην ΑΟΣ. Γιατί αυτό θα είναι και το κυρίαρχο ζήτημα, παύλα, ρήτρα, σε σχέση με το νέο σχέδιο λύσης του Κυπριακού. Εάν υπάρχει ρήτρα, κύριε Παΐση, στο νέο σχέδιο λύσης του Κυπριακού, που να λέει ότι η οποιαδήποτε αποσχιστική κίνηση των Τουρκοκυπρίων σε μελλοντικό χρόνο θα τους απαγορεύει οποιαδήποτε συμμετοχή στον υποθαλάσσιο πλούτο, τότε υπάρχει ενδεχόμενο, όχι βεβαιότητα, γιατί κανένας δεν μπορεί να είναι βέβαιος για την υπογραφή των Τούρκων, δυστυχώς λυπούμε που το λέω, τότε θα είναι ενδεχόμενο να περισσωθεί τουλάχιστον η οποιαδήποτε λύση, καλή, μέτρια ή λιγότερο καλή. Λοιπόν, κύριε Ιωάννου, δεν έχουμε άλλο χρόνο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ φιλοξενούμενος στην εκπομπή μας. Εγώ ειλικρινά σας ευχαριστώ, κύριε Παΐση, για τη φιλοξενία. Ειλικρινά σας λέω, εάν και εφόσον με τιμήσει ο διπλωματικός κόσμος και με εκλέξει στη θέση του αναπληρωτή Προέδρου του κόμματος, θα είμαι στη διάθεσή σας με διαφάνεια, με εντιμότητα και με ειλικρίνεια να συζητούμε αυτά που αφορούν στην κοινωνία, στην παρουσία της κοινωνίας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλή επιτυχία. Εγώ ευχαριστώ πολύ.